Η Γκρέτα Γκάρμπο γεννήθηκε στο νησί Södermalm της Στοκχόλμης, στη Σουηδία. Το σπίτι που γεννήθηκε κατεδαφίστηκε το 1971. Πατέρας της ήταν ο Καρλ Άλφρεντ Γκούσταυσον, εργάτης στο επάγγελμα. Η μητέρα, Άννα Λοβίσα, ήταν εργάτρια σε εργοστάσιο μαρμελάδας. Είχε δύο μεγαλύτερα αδέλφια, τον Σβέν Άλφρεντ και την Άλβα Μαρία. Η οικογένεια ήταν πολύ φτωχή και τα οικονομικά προβλήματα πολλά. Ζούσαν σε ένα μικρό διαμέρισμα που δεν υπήρχε ζεστό νερό, στην οδό Blekingegaten 32. Αν και είχε κακή υγεία, ο πατέρας Καρλ Άλφρεντ δούλεψε σαν βοηθός χασάπι, κυπουρός και οδοκαθαριστής στην πόλη του. Οι Γκούσταυσον μεγάλωσαν τα παιδιά τους σε μια εργατική γειτονιά πολύ φτωχική. Χρόνια μετά, η Γκάρμπο θα θυμόταν τις ατέλειωτες γκρίζες νύχτες του χειμώνα, λέγοντας «Ο πατέρας μου καθόταν σε μια γωνιά ζωγραφίζοντας διάφορα πάνω σε εφημερίδες και η μητέρα μου, σε άλλη γωνιά, μπάλωνε παλιά ρούχα αναστενάζοντας». Εμείς τα παιδιά μιλούσαμε χαμηλόφωνα ή μέναμε σιωπηλοί, νιώθοντας μόνιμα ένα άγχος, λες και παραμόνευε κάποιος κίνδυνος. Η Γκρέτα ήταν ένα ντροπαλό, ονειροπόλο παιδί. Δεν της άρεσε το σχολείο. Προτιμούσε να παίζει μόνη της και ονειρευόταν να γίνει ηθοποιός. Τον χειμώνα του 1919, ο πατέρας της Γκάρμπο αρρώστησε από την ισπανική γρίπη και έχασε τη δουλειά του. Η Γκάρμπο που τον υπεραγαπούσε, τον φρόντιζε και τον πήγαινε στο νοσοκομείο κάθε εβδομάδα για τις θεραπείες του. Τελικά, ο πατέρας της πέθανε από νεφρίτιδα το 1920, όταν εκείνη ήταν 14 ετών. Για αρκετό καιρό από τον θάνατο του πατέρα της, η Γκάρμπο σηκωνόταν νύχτα να πάει στον τάφο του για να βεβαιωθεί πως δεν τον είχαν θάψει ζωντανό. Ο θάνατος του πατέρα της θα άλλαζε πολλά πράγματα στη ζωή της. Στις 14 Ιουνίου 1919, στα 14 της χρόνια, η Γκάρμπο αποφοίτησε από το δημόσιο σχολείο που πήγαινε, κάτι που την έκανε σε όλη της τη ζωή να νιώθει άσχημα, αφού νόμιζε πως δεν ήταν αρκετά μορφωμένη. Εκείνα τα χρόνια όμως, τα περισσότερα κορίτσια από το Södermalm σταματούσαν την εκπαίδευσή τους στα 14, που σημαίνει πως τα παιδιά των Γκούσταυσον δεν αποτελούσαν εξαίρεση. Τα πρώτα χρήματα η Γκάρμπο τα κέρδισε σε ηλικία 6 ετών, πουλώντας την εφημερίδα του στρατού της σωτηρίας, Salvation Army. Με τα χρήματα που κέρδισε, πήγε σινεμά. Τελειώνοντας το σχολείο, εργάστηκε αρχικά σε κουρείο. Δουλειά της ήταν να βάζει στους πελάτες το σαπούνι πριν τους ξυρίσει ο μπαρμπέρης. Αργότερα έκανε αίτηση για να δουλέψει στο πολυκατάστημα Πουπ στη Στοκχόλμη, δηλώνοντας ψεύτικη ηλικία, ότι ήταν δηλαδή 15 ετών και αλλάζοντας μερικά γράμματα από το όνομά της. Ξεκίνησε να δουλεύει στο πολυκατάστημα, κάνοντας διάφορα θελήματα και ανοίγοντας τα κουτιά με τα καπέλα. Λίγο καιρό αργότερα μεταφέρθηκε στο τμήμα γυναικείας ένδυσης και ήταν η μικρότερη σε ηλικία πολίτρια, με αρχικό μισθό 125 κορώνες το μήνα, ποσό που ισοδυναμεί περίπου σε 10-12 ευρώ, ίσως και λιγότερα. Η δεσποινής Γκούσταυσον, όπως την φώναζαν, ήταν φιλόδοξη, συνάμα όμως ήρεμη και με αυτοσυγκράτηση. Άρχισε σιγά σιγά να μεταμορφώνεται, προσέχοντας το ντύσιμό της και χάνοντας και κάποιο βάρος. Αν και 14 ετών μόνο, η Γκάρμπο, που οι γνωστοί της την φώναζαν Κέτα, βοηθούσε την οικογένειά της με το μισθό της. Πάντα όμως είχε κατά νου να ασχοληθεί με το θέατρο. Την εποχή που η Γκάρμπο δούλευε στο πολυκατάστημα, της προτάθηκε να ποζάρει για τον κατάλογο ταχυδρομικών παραγγελιών. Έτσι, στον κατάλογο για την άνοιξη του 1921, η Γκάρμπο ήταν το μοντέλο για τα καπέλα της επιχείρησης, κάτι που συνεχίστηκε και στους επόμενους καταλόγους. Η επιτυχία της ήταν τέτοια που το πολυκατάστημα την επέλεξε για την πασαρέλα ρούχων και καθιερώθηκε πλέον ως το μοντέλο για όλα τα είδη ρουχισμού της επιχείρησης. Η πρώτη συμμετοχή της σε ταινία αφορούσε μια διαφημιστική καμπάνια που έκανε το πολυκατάστημα για να γιορτάσει τα 40 του γενέθλια. Ήταν μια μικρή κινηματογραφική παραγωγή που όμως προβλήθηκε σε διάφορες κινηματογραφικές αίθουσες.
Για την δουλειά της, αυτό το διαφημιστικό την πλήρωναν 10 κορώνες την ημέρα. Ακολούθησαν και άλλα διαφημιστικά φιλμάκια και χάρη σε κάποιο από αυτά γνώρισε τον Max Gumber, που ήταν ιδιοκτήτης της πιο επιτυχημένης κατασκευαστικής εταιρείας και μέλος μιας από τις πλουσιότερες οικογένειες. Ο Max ήταν αρκετά μεγαλύτερός της, 30 τότε, αλλά όπως έλεγε η Γκάρμπο, είχε στυλ και καλούς τρόπους. Μια μέρα, ο Max την κάλεσε σπίτι του να δειπνήσουν και ήταν η πρώτη φορά που η Γκάρμπο έβλεπε αγκινάρες που στα μάτια της φάνταζαν σαν ένα περίεργο λαχανικό. Ο δεσμός τους δεν κράτησε πολύ, η φιλία τους όμως διατηρήθηκε για πάντα. Έχει πια περάσει ένας χρόνος από τότε που η Γκάρμπο έπιασε δουλειά στο πολυκατάστημα και ένας από τους σκηνοθέτες που έφτιαχναν τα διαφημιστικά φιλμάκια, ο Lasse Ring, της πρότεινε να λάβει μέρος σε μια ταινία, όχι διαφημιστική, που ετοίμαζε. Η Γκρέτα ήθελε να δεχτεί, η επιχείρηση όμως δεν την άφησε να φύγει. Μπαίνει όμως ένας άλλος άνδρας στη ζωή της, ο σκηνοθέτης και παραγωγός Erik Petzler. Την είδε για πρώτη φορά μπροστά από ένα κατάστημα παπουτσιών και του έκανε εντύπωση. Την ξαναείδε πίσω από τον πάγκο της στο πολυκατάστημα που εργαζόταν. Μετά από μια σύντομη οντισιόν, ο Petzler της πρόσφερε ένα ρόλο στην επόμενη ταινία του. Και πάλι όμως η διεύθυνση του πολυκαταστήματος στο οποίο εργαζόταν δεν της έδωσε άδεια, ακόμη και όταν ο ίδιος ο Petzler τους το ζήτησε. Έτσι η Γκάρμπο μετά από 2 χρόνια αποφάσισε να παραιτηθεί. Ήταν 16 ετών. Όταν ρωτήθηκε γιατί φεύγει, η απάντησή της ήταν «Για να εργαστώ σε μια ταινία». Ο Petzler της έδωσε ένα ρόλο στην ταινία «Peter ο Αλήτης». Από το 1922 μέχρι το 1924, η Γκάρμπο φοιτήσε στο περίφημο Βασιλικό Δραματικό Θέατρο της Στοκχόλμης. Όσο ήταν εκεί, συνάντησε το σκηνοθέτη Μορίτς Στίλερ. Αυτός την εκπαίδευσε στις κινηματογραφικές τεχνικές υποκριτικής, της έδωσε το καλλιτεχνικό της όνομα Γκρέτα Γκάρμπο και της έδωσε ένα μείζωνα ρόλο στην βοβή ταινία Gösta Berlings Saga, η ιστορία του Gösta Berling, το 1924. Μια μεταφορά του μυθιστορήματος της Σέλμα Λάγκερλεφ, η οποία είχε κερδίσει και το βραβείο Νόμπελ Λογοτεχνίας. Ο Στίλερ είναι στην ουσία αυτός που την ανακάλυψε, την έπλασε κυριολεκτικά και της άλλαξε και το όνομα από Γκούσταυσον σε Γκάρμπο. Απέτησε από την Γκάρμπο να χάσει και τα περιττά κιλά που εκείνος έβλεπε σε εκείνη. Στα χέρια του γεννήθηκε αυτό το μεγάλο αστέρι που θα γινόταν η πιο διάσημη ηθοποιός της εποχής της. Ο Στίλερ είναι αυτός που την εκπαίδευσε στην υποκριτική του κινηματογράφου. Και όταν το 1925 πήγε στις Ηνωμένες Πολιτείες για να συνεργαστεί με την Metro-Goldwyn-Mayer, ζήτησε με επιμονή να παραχωρηθεί και στην Γκάρμπο ένα συμβόλαιο. Σε μια επίσκεψή του στο Βερολίνο, ο Λούις Μάιερ της Metro-Goldwyn-Mayer εντυπωσιάστηκε από τη σκηνοθεσία του Στίλερ στο Gösta Berling Saga. Εκείνο όμως που τον συνεπήρε περισσότερο ήταν η ηθοποιία και η σκηνική παρουσία της Γκάρμπο. Εκείνη την εποχή ο Μάιερ περιόδευε σε ευρωπαϊκές πρωτεύουσες, προσπαθώντας να ανακαλύψει ταλέντα για να τα φέρει στην Αμερική. Δεν ήθελε ο ευρωπαϊκός κινηματογράφος να είναι ανταγωνιστικός με το Hollywood. Στη συνάντηση που είχε με τον Στίλερ, ο τελευταίος του είπε πως προϋπόθεση να πάει στο Hollywood είναι στη συμφωνία να συμπεριλαμβάνεται και η Γκάρμπο. Το πλοίο με τους Στίλερ και Γκάρμπο φτάνει στις 5 Ιουλίου 1925 στη Νέα Υόρκη. Το γεγονός πως δεν υπήρχε κανείς να τους καλωσορίσει τους έκανε εντύπωση. Μόνο ένας ανταποκριτής ήταν εκεί, στον οποίο είχε ανατεθεί να τους συναντήσει και ο οποίος ειδοποίησε όλες τις καθημερινές εφημερίδες για την άφιξη του Στίλερ και της Γκάρμπο. Κανείς όμως δεν φάνηκε να νοιάζεται. Το ζευγάρι Στίλερ-Γκάρμπο κατέληξε στο ξενοδοχείο Commodore. 10 Σεπτεμβρίου 1925, ο Στίλερ και η Γκάρμπο φτάνουν στο Λος Άντζελες. Κατεβαίνοντας από το τρένο υπήρχε κόσμος, σκανδιναβοί φίλοι και πολλά λουλούδια για την υποδοχή τους.
Κάποιοι έβγαλαν και λόγο να τους καλωσορίσουν, τους αγκάλιασαν και τους φίλησαν. Η Γκάρμπο τους ευχαρίστησε και το ζεύγος κατέληξε στο ξενοδοχείο Baltimore. Τον Σεπτέμβριο του 1925, η Γκάρμπο υπόγραψε τριετές συμβόλαιο με την MGM, αλλά όπως και ο Στίλερ ένιωθαν σαν να μην υπήρχε βιασύνη να τους αξιοποιήσουν. Ο Στίλερ, νιώθοντας μελαγχολία και κατάθλιψη, εκμυστηρεύτηκε στους Σουηδούς φίλους του πως ήταν λάθος τους να έρθουν στην Αμερική. 10 εβδομάδες αφότου είχαν φτάσει στις Ηνωμένες Πολιτείες, δόθηκε στην Γκάρμπο ρόλος για να παίξει στην ταινία Χήμερος, με σκηνοθέτη τον Μονταμπέλ και όχι τον Στίλερ, κάτι που απογοήτευσε και τους δύο, μιας και τους είχαν διαβεβαιώσει πως την πρώτη της ταινία θα είχε τον Στίλερ για σκηνοθέτη. Τελικά έγινε συμβιβασμός, σκηνοθέτης παρέμεινε ο Μονταμπέλ, αλλά ο Στίλερ έδινε τις απαραίτητες οδηγίες. Η φήμη της Γκάρμπο μεγάλωνε, ενώ ο Στίλερ παρέμενε στάσιμος. Κάποια στιγμή απολύθηκε από την MGM και επέστρεψε το 1927 στη Σουηδία, όπου και πέθανε ένα χρόνο αργότερα. Το 1926 η Άλβα, η αδελφή της Γκάρμπο, πέθανε σε ηλικία 23 ετών από καρκίνο, πράγμα που αύξησε τη μελαγχολία που ένιωθε η Γκάρμπο στο Hollywood. Και το χειρότερο, η MGM αρνήθηκε να της επιτρέψουν να παρακολουθήσει την κηδεία της στη Σουηδία. Η Γκάρμπο κατάφερε να επιστρέψει για μια σύντομη επίσκεψη το 1928. Το όνομα της Γκάρμπο συνδέθηκε με αυτό του Τζον Γκίλμπερτ σε ένα πολυδιαφημισμένο ειδήλιο και λεγόταν πως τον εγκατέλειψε στα σκαλιά της εκκλησίας το 1926 όταν άλλαξε γνώμη για το γάμο τους. Με τον Γκίλμπερτ πρωταγωνίστησε στις ταινίες «Η Σάρκα και ο Διάβολος» και «Αγάπη». Με το τέλος του βοβού κινηματογράφου, οι περισσότεροι ηθοποιοί που τον υπηρέτησαν ξεχάστηκαν. Δεν συνέβη όμως το ίδιο με την Γκάρμπο. Η φωνή της ακούστηκε για πρώτη φορά στη μεγάλη οθόνη το 1930 στην ταινία «Άννα Κρίστη» και το διαφημιστικό σλόγγαν ήταν «Η Γκάρμπο μιλάει». Η ταινία είχε τεράστια επιτυχία και το 1931 η Γκάρμπο γύρισε μια γερμανική εκδοχή της ταινίας. Γύρισε 24 ταινίες με την MGM, αλλά ο καλύτερος ρόλος της θεωρήθηκε αυτός της καταδικασμένης εταίρας στην Κυρία με τις Καμέλιες το 1936 σε σκηνοθεσία του George Cukor. Προτάθηκε για Όσκαρ πρώτου γυναικείου ρόλου για τους ρόλους της στην Άννα Κρίστη 1930, το Ρομάντζο 1930, την Κυρία με τις Καμέλιες 1937 και Νινότσκα 1939. Τελευταία ταινία που γύρισε η Γκάρμπο ήταν η Διπρόσωπη γυναίκα το 1941. Η ταινία σκηνοθετήθηκε από τον George Cukor, πήρε πολύ κακές κριτικές, αλλά είχε εμπορική επιτυχία. Το 1941, σε ηλικία 36 ετών, αποφασίζει να αποσυρθεί. Η ίδια η Γκάρμπο παραδέχτηκε ότι ένιωθε πως μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο ο κόσμος άλλαξε, ίσως για πάντα. Παρόλες τις προσπάθειές της να ξεφύγει από τη δημοσιότητα, ψηφίστηκε καλύτερη ηθοποιός του βοφού κινηματογράφου του αιώνα και το βιβλίο Guinness την ανακήρυξε η ομορφότερη γυναίκα που έζησε ποτέ. Σταδιακά άρχισε να αποσύρεται από τον κόσμο της ψυχαγωγίας και απομονώθηκε στη Νέα Υόρκη, αρνούμενη να κάνει οποιαδήποτε δημόσια εμφάνιση. Παρόλα αυτά, οι παπαράτσι την κυνηγούσαν και είχε γίνει για αυτούς ένα είδος σπορ. Τα τελευταία 50 χρόνια της ζωής της, η Γκάρμπο τα πέρασε μοναχικά. Από τη στιγμή που αποσύρθηκε, η Γκάρμπο απομονώθηκε. Ποτέ δεν έδινε συνεντεύξεις, δεν παρακολουθούσε κοινωνικές εκδηλώσεις, δεν υπέγραφε αυτόγραφα και δεν απαντούσε στα γράμματα των θαυμαστών της. Υπέφερε από περιόδους έντονης κατάθλιψης, την χαρακτήρισαν ως ναρκισσίστρια, την είπαν κτητική και λέγεται πως παρόλο που λάτρευε τον πατέρα της, ντρεπόταν που μέσα σε όλα τα επαγγέλματα που έκανε υπήρξε και καθαριστής αποχωρητηρίων. Η Γκάρμπο ήταν αμφιφιλόφιλη και είχε σχέσεις με άντρες και γυναίκες. Από τις πιο γνωστές σχέσεις της ήταν αυτή με τον ηθοποιό John Gilbert, με τον οποίο πρωταγωνίστησε για πρώτη φορά στην κλασική ταινία Sharks και Διάβολος, Flesh and the Devil το 1926. Λέγεται ότι υπήρξε έλξη με την πρώτη ματιά και μέχρι να γυριστεί η ταινία, η Γκάρμπο είχε εγκατασταθεί στο σπίτι του Gilbert. Φέρεται πως ο Γκίλμπερτ της έκανε πρόταση γάμου 3 φορές πριν εκείνη δεχτεί τελικά. Μόνο που όταν επιτέλους ο γάμος κανονίστηκε το 1926, εκείνη δεν εμφανίστηκε στην τελετή.
κοινώς η νύφη το έσκασε. Η Mercedes de Acosta, συγγραφέας και κοσμική κυρία της εποχής, έγινε φίλη και ζευγάρι με την Garbo το 1931. Ήταν μια σποραδική και άστατη σχέση που διακοπτόταν από μακρύες περιόδους κατά τις οποίες η Garbo την αγνοούσε και περιφρονούσε τα πολλά ερωτικά γράμματά της. Μέχρι το 1960 ο δεσμός είχε τελειώσει, μετά την έκθεση από την De Acosta των προσωπικών του συναντήσεων, συμπεριλαμβανομένης και μιας γυμνόστιθης φωτογραφίας της Garbo στην επίμαχη αυτοβιογραφία της «Εδώ βρίσκεται η καρδιά». Η Garbo είχε ένα σύντομο ερωτικό δεσμό με τη χορεύτρια, μοντέλο και ηθοποιό του βοβού κινηματογράφου Louise Brooks, κάτι που η ίδια ισχυρίζεται στα απομνημονεύματά της. Την Garbo την περιέγραψε ως αρενοπή, αλλά γοητευτική και τρυφερή ερωμένη. Στη δεκαετία του 1930, η Greta Garbo και η Marlene Dietrich ήταν δύο από τις μεγαλύτερες στάρ που ανήκαν σε αντίπαλα επαγγελματικά στρατόπεδα. Στην αρχή όμως της σταδιοδρομίας τους στην Αμερική είχαν μια ρομαντική σχέση. Ήταν και οι δύο αμφιφιλόφιλες. Άλλο κοινό σημείο μεταξύ των δύο γυναικών ήταν η Mercedes de Acosta, αφού υπήρξε ερωμένη και των δύο. Η σχέση της Mimi Pollack με την Greta Garbo κράτησε 60 ολόκληρα χρόνια. Η Greta ήταν 17 ετών όταν γνώρισε την Mimi σε μια οντισιόν. Οι δυο τους θα κρατήσουν επαφή ακόμα και όταν η Greta έφυγε για την Αμερική το 1922. Διατήρησαν επαφή στέλνοντας αμέτρητα γράμματα η μία στην άλλη. Γράμματα αγάπης και έρωτα που βγήκαν στη δημοσιότητα στις αρχές της δεκαετίας του 2000. Όταν η Mimi Pollack ανακοίνωσε στην Garbo ότι γέννησε ένα αγοράκι, εκείνη απάντησε «Είμαι απίστευτα περήφανη που έγινα πατέρας». Ανάμεσα στους πολλούς εραστές και ερωμένες που είχε η Garbo, ήταν και ο διάσημος μαέστρος του 20ου αιώνα Λεοπόλδος Στοκόφσκι. Ο Στοκόφσκι ήταν 23 χρόνια μεγαλύτερός της, αλλά όπως εξομολογήθηκε η Garbo, όταν τον πρωτοσυνάντησε, ένιωσε σαν να περνούσε ηλεκτρικό ρεύμα σε όλο της το σώμα. Για χάρη της ο Στοκόφσκι παράτησε τη γυναίκα του και πήγε μαζί της ταξίδι στο Κάπρι στην Ιταλία. Ένα ταξίδι που τους το χάλασαν οι παπαράτσι. Η σχέση τους κράτησε 2 μήνες. Ο Lars Saxon ήταν ένας από αυτούς που της έκανε πρόταση γάμου. Είχαν συναντηθεί όταν γυριζόταν το Gösta Berling πριν το 1924. Είχαν μείνει φίλοι και το 1928 η Γκρέτα του ξεκαθάρισε σε μια επιστολή που του έστειλε πως ήθελε να μείνει ανήπαντρη. Του εξήγησε πως δεν μπορούσε να δει τον εαυτό της ως γυναίκα σύζυγο, μια λέξη τόσο άσχημη. Ο Gaylord Hauser ήταν ένας διάσημος διατροφολόγος στις αρχές του 20ου αιώνα και το εμπορικό σήμα με το όνομά του εξακολουθεί να υπάρχει μέχρι σήμερα. Εκτός από διάσημος διατροφολόγος, υπήρξε και αυτός ένας από τους εραστές της Garbo. Αρχικά την ενδιέφεραν οι διατροφικές συμβουλές που της έδινε. Όταν η σχέση προχώρησε, απολάμβαναν μαζί τις διακοπές και κάποια στιγμή αυτός θα της κάνει πρόταση γάμου, προσφέροντάς της ένα διαμαντένιο δαχτυλίδι. Η Garbo είπε όχι στον γάμο, χώρισαν, αλλά παρέμειναν πολύ καλοί φίλοι για πολλά χρόνια. Είχε πια περάσει τα 40 η Garbo όταν γνωρίζει τον George Schley, έναν εκατομμυριούχο επιχειρηματία που δεν είναι άλλος από τον σύζυγο της σχεδιάστριάς της Βαλεντίνα. Πολύ γρήγορα γίνονται εραστές. Ας σημειωθεί πως η γυναίκα του υπήρξε και αυτή ερωμένη της Garbo κάποια στιγμή. Ο Schley ήταν πολύ μεγαλύτερος από την Garbo, την προστάτευε και τη ζήλευε συνάμα. Ήταν επίσης και ένα είδος μάνατζέρ της. Η σχέση τους κράτησε 20 χρόνια, αυτός ήθελε να την παντρευτεί, η Βαλεντίνα όμως δεν του έδινε διαζύγιο. Το 1964 που ο Schley πέθανε, ένα μέρος της κληρονομιάς που άφησε πήγε στην Garbo, κάτι που πείραξε αφάνταστα τη Βαλεντίνα. Ο Σέσιλ Μπίτον, διακεκριμένος φωτογράφος μόδας, συναντήθηκε με την Garbo τη δεκαετία του 1930. 10 χρόνια αργότερα ξανασυναντήθηκαν και της έκανε πρόταση γάμου. Η απάντηση που πήρε ήταν «Δεν πρέπει να μιλάμε για γάμο ελαφρά την καρδία». Αν και τη διαβεβαίωσε πως η πρόταση ήταν σοβαρή, εκείνη του είπε πως δεν την γνώριζε αρκετά για να την καταλάβει και να την νιώσει. Σε συνέντευξη που έδωσε ο Μπίτον, αναφέρθηκε στον χωρισμό του με την Garbo, λέγοντας πως ήταν για αυτόν ένα θλιβερό γεγονός. Είπε επίσης ότι η Garbo του εκμυστηρεύτηκε πως δεν ήταν ευχαριστημένη με την τροπή που είχε πάρει η ζωή της.
Πόσους εραστές και πόσες ερωμένες είχε η Γκάρμπο, κανείς δεν μπορεί να πει με σιγουριά. Όταν μάλιστα η ίδια η Γκάρμπο δεν έκανε βούκινο την ιδιωτική της ζωή και ήταν αρκετά διακριτική. Τα περισσότερα από αυτά που έγιναν γνωστά για την προσωπική της ζωή δεν τα έχει δημοσιοποιήσει η ίδια, αλλά τρίτα πρόσωπα που έζησαν κοντά της ή είχαν ιδιαίτερες σχέσεις μαζί της. Μερικές μάλιστα σχέσεις που έχουν αναφερθεί πως είχε δεν έχουν επιβεβαιωθεί ή δεν ήταν όπως ακριβώς έχουν αναφερθεί και γίνει γνωστές. Λέγεται λοιπόν πως καλές στιγμές μοιράστηκαν μαζί της και άλλοι, όπως ο γνωστός Ταρζάν του κινηματογράφου και κολυμβητής Johnny Weissmuller, που το αναφέρει ο ίδιος στην αυτοβιογραφία του, ο στρατιώτης και συγγραφέας Έριχ Μαρία Ρεμάρκ, η βαρώνη Σεσίλια Ντε Ρότσιλντ, ο κομμωτής Σίδνεϊ Γκιλαρόφ, ο ηθοποιός Νόελ Κάουερτ και άλλοι. Το 1984 της έγινε επιτυχής θεραπεία για τον καρκίνο του μαστού. Προς το τέλος της ζωής της, μόνο οι στενότεροι φίλοι και συγγενείς της γνώριζαν ότι έκανε 3 φορές την εβδομάδα 6ώρες συνεδρίες αιμοκάθαρσης σε νοσοκομείο της Νέας Υόρκης. Στις αρχές του 1990 βγήκε στα μέσα μια φωτογραφία της Γκάρμπο με μπαστούνι να μπαίνει στο νοσοκομείο. Η Γκρέτα Γκάρμπο πέθανε στις 15 Απριλίου 1990 σε ηλικία 84 ετών στο νοσοκομείο από πνευμονία και νεφρική ανεπάρκεια. Λένε ότι προς το τέλος είχε γαστρεντερικά και περιοδοντικά προβλήματα. Η Γκάρμπο αποτεφρώθηκε στο Μανχάταν τον Απρίλιο του 1990 σε στενό οικογενειακό κύκλο και η τέφρα της ενταφιάστηκε το 1999 στο νεκροταφείο Skooks Kyrkogården, νότια της γενέτειράς της Στοκχόλμης. Θυμήσου να κάνεις εγγραφή, να κάνεις κλικ στο καμπανάκι για να μας λαβαίνεις άμεσα και αν θέλεις μας δίνεις και ένα like. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, την διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.